Μεταπολεμικά η βιομηχανία συνέχισε να γνωρίζει άνθηση, ενώ μέσα σε λίγα χρόνια παρήγαγε τα πιο ποιοτικά κασμίρια και γενικά κάποια από τα καλύτερα υφάσματα και ρούχα στην Ελλάδα, με τις εξαγωγές της να αυξάνονται ραγδαία. Η σταδιακή πτώση ήρθε όταν η ελληνική αγορά άρχισε να κάνει εισαγωγές. Παρά την άριστη ποιότητα των υφασμάτων της Βρυτάνια, αρκετές επιχειρήσεις ανακάλυψαν φθηνότερους προμηθευτές από το εξωτερικό. Έτσι η παραγωγή αναπόφευκτα έπεσε και το προσωπικό άρχισε να μειώνεται. Αδυνατώντας να αντιμετωπίσει τις ανεξέλεγκτες εισαγωγές, δίχως να ρίξει δραματικά την ποιότητα, η Βρυτάνια έδειχνε ότι δεν ήταν σε θέση να επιβιώσει στη νέα εποχή της γρήγορης και φθηνής μόδας. Έτσι, προτού συμπληρώσει 80 χρόνια λειτουργίας, το 2007 το εργοστάσιο κλείνει οριστικά. Έκτοτε η Βρυτάνια εγκαταλείφθηκε και παραδόθηκε στη φθορά του χρόνου.